είναι προπαθανάς. Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέρικο, κουτσαμάνο ωραία πορτοκαλιάρι και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μ' αφήσανε ρε. Τσαλίτες. Αλήτης ξαλίτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καραούλ, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, έναν αλήτη να πιάσω ρε. 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Άρε τώρα που σε έπιασα από τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε θα τα πεις όλα ρε. Λέγε ρε ποιος εσύ που μου καταστρέψεις το ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα σου είπα ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβεις τα καλά πες μου το όνομα σου ρε, πες μου γρήγορα το όνομα σου. Ο Γιάννης. Μιλήσαμε σιγά σιγά, ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουκός.